Oh mein Gott. Προθυρευτής. Βουλοθυρευτής. Βούλο, λέγε, ορθός. Maybe I will open Cuff Tox. Λέγε έστω. Πρόσταγμα εκμεταλλεύσει. Good luck, have fun. Πέτρος, λέγε. Πέτρος, λέγε, έτοιμος. Πέτρος, λέγε, πάνι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Πέτρος, λέγε. Πέτρος, σταγμά. What's the smile gave off? Gave off. What's Έτοιμος. Έκτον. What's these? Λέγε. Ορθός. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε. Έτοιμη. Θυρευτής. Λέγε ναι. Πέτρος, λέγε, Θυρευτής. έτοιμος. Πέτρος, λέγε. Πρόσταγμα. Πέτρος, έτοιμος. Πέτρος, λέγε, έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έκτον. Μεταλλεύσει. Λέγε. Λέγε. Πέτρος, λέγε. Λέγε. Πρόσεχε. Έκτον. Έκτον. Μεταλλεύσει. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. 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 Λέγε. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε, έτοιμος. Λέγε. Λέγε. Oh. Oh. Μεταλλέκτον. Μεταλλεύσει. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Έτοιμη. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Μεταλλεύσει. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λέει ταπεινός. Έτοιμος. Τέκτον. Λέει Χανί. Βρυτόμος. Βούλαμε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Λέγε. Building time. Λέγε, έτοιμος. Λέγε, έτοιμος. Πάνι. Έτοιμη. I had so good relics, but Λέγε. Λέγε. Πρόσεχε. Προσταθυρευτής. Τέκτον. Πρόστακτο. Μεταλλεύσει. Λέγε. Τέκτον. Βρυτόμος. Πρόσεχε. Προσές μεταλλεύσει. Έτοιμος. Λέγε. Τέκτον. Βρυτόμος. Έτοιμο, βούλομαι. Έτοιμη. Έστω. Μεταλλεύσει. Έτοιμος. Ορθάνι. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε πισμάχη. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Προσταγμά. Μάλιστα, ναι. Πρόσεχε. Έστω. Λέγε βούλομαι. Πρόσεχε. Τέκτον. Βρυτόμος. I need so much more gold.
Μάλιστα. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Ορθός. Ορθός. Πρόσεχε. Βούλομαι. Έστω. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Τεκ ταπεινός. Έστω. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέγε. Έστω. Bul ne. Λέγε. Ορθός. Λεμάνε. Έστω. Oh my god. Βούλομαι. I forgot them. Έστω. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Βουλ. Έστω. Μα. Βου. Ναι. Μα. Έστω. Ναι. Μα. Βου. Μα. Ναι. Έστω. Βουλ. Μάλιστα. Τέκτον. Ach, bro, man. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Προσβούλαν. Ορθός. Ισμάχη. Λέει βουλάν. Ορθάν. Βουλάν. Ορθβούλομαι. Πρόσεχε. Βούλομαι. Πάνι. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Bro. Βούλομαι. Πάνι. Λέγε. Τέκτον. Μάλιστα. Έτοιμος. Τέκτον. Έστω. Ναι. Ναι. Hani malista. Λέγε. Μεταλλέ. Βρυτόμος. Ορθός. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσπαν. Βούλομαι. Χώρο. Μάλιστα. Λέγε. Ορθός. Ναι. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομαι. Lei ne. Bulame. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ettimos. Malista. Hani. Esto. Esto ne. Hani. Βούλομαι. Λέγε. Έτοιμος. Πάνι. Πρόσταγμα. Λέγε. Bul ne. Pros. Han. Esto. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ettimos. Esto. Bulame. Μάλιστα. Έτοιμος. Lei. Ma. Ne. Hani. Mal. Bul. Ne. Hani. Malista. Ορθό. Καλός. Βούλομαι. Ισμάχην. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Pros. Esto. Lei. Bulame. Esto. Ne. Malista. Bulame. Έτοιμος. Ισμάχην. Λέγε. Lei. Est. Hani. Bulame. Ettimos. Πρόσταγμα. Πάνι. Καλόρο. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλο. Ισμάχην. Λέγε. Ορθός. Πρόστα. Καλός. Εισβολή. Ορθό. Πάνι. Pro. Malista. Πρόσταγμα. Ettimos. Is πολύ. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Et. Hani. Est. Ne. Est. Est. Bulame. Πρόσταγμα. Lei. Kalos. Τέκτον. Λέγε. Μεταλλές. Pro. Hani. Ne. Καλός. Pro. Ro. Λέγε. Εισβολή. Pro. Mal. Mali. Ne. Est. Ne. Bulame. Hani. Is makhin. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόστα. Καλός. Ναι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Ορφάν. Ορθός. Lei. Is mak. Is πολύ. Βούλο. Χώρο. Πάνι. Ισμάχη. Ορφάν. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Prostagma. Esto. Malista. Πρόσταγμα. Prosek. Λέγε. Καλός. Εισβολή. Ορφάν. Βούλομαι. Prosek. Hanulame. Ne. Έτοιμος. Λέγε. Λέγε. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ettimos. Λέγε. Χώρο. Ettimos. Han. Ne. Kalos. Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε. Leia. Ro. Mal. Est. Han. Est. Ulame. Ne. Hani. Kalos. Έτοιμος. Τέκτον. Μεταλλές. Wow. Τέκτον. Ettimos. Est. Hani. Is makhin. Esto. Ne. Λέγε. Lei. Mal. Ne. Πρόσταγμα. Λέγε. Βούλομαι. Βούλομαι. Prostagma. Ettimos. Esto. Wow, man. Τέκτον. Βούλομαι. Λέγε. Τέκτον. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Prosek. Ne. Esto. Ναι. Μα. Ναι. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορφάνι. Ορθβούλομαι. Pro. Han. Ulame. Λέγε. Παν. Ορθβούλομαι. Μα. Ναι. Έστω. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Ναι. Έτοιμος. Ορθός. Βούλομαι. Παν. Ορθβάνι. Πρόσμα. Ναι. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Καλός. Ορθβάνι. No! Prostagma. Mali. Ulame. Πρόσταγμα. Ettimos. Ne. Hani. Ne. Λέγε.
Πρόσταγμα. Λέει έστω. Έτοιμο πανί. Βάλ έστω. Ναι. Πρόσεχε, τέκτον. Βουφορβός. Πρόσταγμα. Λέει πανί. Ναι έστω. Λέγε πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέει πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλαμε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε, βούλομαι. Μάλιστα. Ναι. Λέγε πάνω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πάνω. Λέγε βούλομαι. Λέει βούλαμε. Μάλιστα. Έτοιμος. Λέει έστω. Μάλιστα. Βούλομαι. Πανί. Ναι. Λέγε ορθός. Πρόσταγμα έστω. Έτοιμος. Έτοιμος. Πανί. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι. Ορθάνι. Βούλαμε. Ναι. Λέγε Λέει βούλαμε. Καλώς. έτοιμος. Ορθός. Λέει προς έτοιμος. Λέει Τεκθυρευτής. πρόσταγμα. Έστω. Ναι. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Εισβολή. Έτοιμος. Μάλιστα. Βούλαμε. Ναι. Ναι. Λέγε Μάλιστα. πρόσταγμα. Πρόσεχε. Βούλαμε. Καλώς. Λέγε Λέει έστω. Έστω. έτοιμος. Λέει πάνι. Λέγε Μάλιστα. Πανί. Ισμάχη. Βούλομαι. Χώρο. Βούλομαι. Καλώς. Βουρφάνι. Λέει πανί. Πρόσταγμα. Πανί. Πολύ. Λέγε ορθός. Πρόσταγμάνι. Βουρφάνι. Βουρφάνι. Βούλομαι. Ορθός. Φάνι. Ρο. Ναι. Πολύ. Ορθός. Εισβολή. Πάνι. Ορθός. Χώρο. Φάνι. Βούλομαι. Βούλαμε. Παν. Βούλομαι. Ορθάνι. Βούλομαι. Παν. Βούλομαι. Καλώς. Παν. Βούλομαι. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Βούλαμε. Λέγε ορθάνι. Βουράνι. Ορθός. Παν. Βουράνι. Λέει. Ναι. Πανί. Ορθούλμάνι. Ορθάνι. Ορθούλομαι. Μάλιστα. Λέει ορθός. Ναι. Πανί. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Πανί. Πρόσεχε, τέκτον με Πρόσταγμα. Πανί. Βούλαμε. Λέγε πάνω έτοιμος. Λέει. Ναι. Λέει Ισμάχη. Λέει. Βούλαμε. Ισπάκιν. Πρόσταγμα. Καλώς. Λέγε Έτοιμος. Έστω. βούλομαι. Πρόσταγμα. Βουράνι. Πρόσταγμα. Ναι. Λέει ορφάνι. Βούλομαι. Παν. Ορφάνι. Ορφούλομαι. Ορφάνι. Ορθός. Έτοιμος. Ναι. Μάλιστα. Έτοιμος. Έτοιμο. Ναι. Πρόσταγμα. Τέκτον. Μεταλλεύς. τέκτον, μεταλλεύς. Λέει πρόσταγμα. Βούλαμε. Έτοιμο. Παν. Βούλομαι. Λέγε έτοιμος. Πρόσεχε. Ορφάνι. Λέει. Μάλιστα. Ναι. Λέγε ορθός. Βούλος. Έτοιμος. Ορθός. Λέει πρόσταγμάνι. Βούλομαι. Λέει ορθός. Πρόσταγμα. Πάνι. Λέει. Λέγε έτοιμο. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βουράνι. Λέγε έτοιμος. Εισβολή. Λέγε ορθός. Πρόσεχε. Ναι. Έτοιμος. Βούλομαι. Έτοιμη. Λέει Θηρευτής. πρόσταγμα. Λέει έτοιμος. Μάλιστα. Λέγε πάνι. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε ορθός. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέει. Έστω. Μάλιστα. Βούλαμε. Ναι. Έστω. Πανί. Παν. Ορθός. Έτοιμο. Ναι. Λέει πάνι. Πρόσεχε. Βούλαμε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέει. Μάλιστα. Λέγε τέκτον. Πρόσταγμα, Βρυτόμος. τέκτον, φρυτόμος. Έτοιμος. Ναι. Λέει. Πανί. Έστω. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Έστω. Έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε πρόσταγμα. Πρόσεχε. Πολύ. Ναι. Λέγε παν. Ορθός. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πανί. Παν. Βούλομαι. Ορθάνι. Ορθός. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε Λέει. Μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλαμε. πρόσταγμα. Έτοιμος. Πάνι.
Έτοιμο. Λέγε βούλομαι. Ορθός. Ναι. Λέει πανί. Πρόσταγμα. Καλός. Έτοιμος. Λέγε βουρφάνι. Πρόσεχε. Βούλομαι. Ναι. Έστω. Πανί. Ορθός. Έτοιμο. Φόρο. Πρόσταγμα. Λέγε βούλο. Ορθός. Έτοιμος. Πρόσεχε. Λέγε πρόσταγμα. Βούλομαι. Πανί. Λέγε. Έτοιμος. Πανί. Πρόσεχε. Βούλομαι. Ναι. Πανί. Έστω. Ναι. Πρόσεχε. Έτοιμο. Πανί. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Λέγε Μάλβουρ, έστω. έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέει μάλιστα. Λέει μάλιστα. Βούλομαι. Τέκτον. Τέκτον. Θηρευτής. Έτοιμος. Έτεκ Προστέκ μεταλλεύς. μεταλλεύς. Λέγε Πρόσεχε. Έτοιμος. Πρόσταγμα, βούλομαι. Έτοιμος. Έστω. Ναι. Έστω. Έστω. Έτοιμο. Έστω. Λέγε. Πανί. έτοιμο. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθός. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Προς. Βούλομαι. Μάλιστα. Λέγε πρόσταγμα. Βούλομαι. Ορθβούλομαι. Παν. Ορθβούλομαι. Ισμάχιν. Λέγε παν. Φόρο. Πρόσταγμα. Πανί. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι. Θηρευτής. Έτοιμος. Πρόσλησου. Λέγε βούλομαι. Λέγε. Προ. Ναι. Έστω. Έστω. Ναι. Bro, move. Πρόσεχε. Βούλομαι. Ισμάχιν. Προβούλων. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Βουλ. Θηρευτής. Έστω. Πρόσταγμα. Τέκ μεταλλεύς. Λέει. Λέγε Έτι. Μάλιστα. Βουφορβός. Λέει ναι. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Τέκ Έτι. διερευτής. Μάλιστα. έτοιμος. Λέγε ορθός. Πάνω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε πάνω. Ορθός. Λέγε πρόσταγμα. Ορθός. Πάνω. Έτοιμος. Λέγε πρόσταγμα. Ορθός. Εισβολή. Προ. Ναι. Έστω. Πρόστα. Βούλομαι. Έστω. Ναι. Μα ναι. Έτοιμος. Καλός. Έτοιμο. Έστω. Λέγει βούλομαι. Πρόσεχε. Τέκ μεταλλεύς. Ναι. Προς βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέει μάλιστα. Έστω. Τέκτον. Έτοιμ. Δρυτόμος. Τεκ. Δρυτόμος. Πρόσταγμα. Ναι. Μάλιστα. Έτοιμος. Τέκ θηρευτής. Πρόσταγμα. Τέκτον. Μάλιστα. Λέει ναι. Ναι. Βουφορβός. Λέει θηρευτής. Μάλιστα. Θηρευτής. Προ. Έστω. Έτοιμ. Βούλο. Ναι. Θηρευτής. Λέγε. Πρόσεχε. Προθηρευτής. Έτοιμος. Πανί. Εισβολή. Έστω. Πρόσεχε. Bro, Τον Kill θηρευτής. this fucking Μάλιστα. dog. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα, βούλ, έστω. Λέγε Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέει βούλομαι. Έτοιμο. Ισμάχιν. Τέκτον. Τέκτον. Θηρευτής. έτοιμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Πάνω. Λέγε βούλομαι. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέει. Έτι. Βούλομαι. Έστω. Πρόσταγμα. Ορθός. Έτι. Ναι. Τέκτον. Θηρευτής. Πρόσεχε. Πρόστα. Πρόστα. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Πανί. Πανί. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Καλό. Σπαχ. Ναι. Λέγε πάνω. Ορθός. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Λέγε πρόσταγμα. Πάνω. Βούλομαι. Ορθό. Πάνω. Ορθό. Βούλο. Πάνω. Βούλομαι. Λέγε ορθός. Έτοιμος. Πάνω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Ναι. Τέκ μεταλλεύς. Βούλομαι. Λέγε πρόσταγμα. Λέγε ορθός. Τεκ. Μεταλλεύς. Λέει
μάλιστα. Βούλομαι. Τέκτον. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Ισμαχαλό. Ισπολί. Λέγε. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Πάνι. Λέγε. Ισμαχ. Ισχαλό. Προς βούλο. Ορθός. Πάνι. Λέγε. Βούλο. Ορθός. Πάνι. Ορθούλο. Πάνι. Ορθός. Ισμαχόρο. Πρόσταγμα. Λέγε. Πάνι. Έτοιμη. Τέκτον. Γρητόμος. Προσέσου. Έτοιμο. Ορθός. Έστω. Πρόστα. Ναι. Έστω. Μεταλλεύς. Ναι. Ούλαμε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Man, please go here again. Έτοιμος. Μάλιστα. Έστω. Εισβολή. Πρόσεχε. Τέκτον. Θρητόμος. Λέγε. Ναι. Βούλομαι. Λέγε. Ούλαμε. Ναι. Ούλαμε. Μάλιστα. Ούλαμε. Έστω. Λέγε. Έτοιμος. Έστω. Ναι. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε. Όρο. Πρόσταγμα. Έτοιμο. Ορθός. Ισμάχη. Χώρο. Εισβολή. Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Ούλαμε. Λέγε. Έτοιμος. Ισμάχη. Πάνι. Πάνι. Πρόσταγμα. Ορθός. Πάνι. Έστω. Λέγε. Μάλιστα. Βούλο. Ορθός. Έτοιμος. Πάνι. Βούλο. Ορθός. Λέγε. Βούλο. Πρόσταγμα. Πάνι. Πάνι. Πρόσεχε. Ισμάχη. Ρο. Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Πάνι. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Καλό. Λέγε. Ορθός. Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Εισβολή. Βούλο. Πάνι. Λέγε. Ορθός. Πάνι. Καλό. Καλό. Παν εισβολή. Ισμαχ. Έτοιμος. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Χώρο. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Προς. Ναι. Εισβολή. Πάνι. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Πρόσεχε. Τέκτον. Γρητόμος. Έτοιμος. Θρητόμος. Λέγε. Θρητόμος. Πρόσεχε. Ταπεινός. Έτοιμος. Προς. Ναι. Πανί. Τέκτον. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Έστω. Προς. Ούλαμε. Λέγε. Προς. Έστω. Έτοιμος. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Λέγε. Έτοιμο. Πάνι. No, run, guys! Πρόσεχε. Βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ναι. Τέκτον. Πρόσεχε. Βούλομαι. Τέκτον. Έτοιμη. Ναι. Τέκτον. Λέγε. Έτοιμος. Έτοιμος. Προς. Βούλομαι. Τέκτον. Λέει μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσεχε. Λέγε. Έτοιμο. Μάλιστα. Έτοιμος. Λέει. Ναι. Ούλαμε. Τέκτον. Έτοιμος. Μάλιστα. Πρόστα. Ναι. Ναι.
ναι, σμάχ. Λέγε. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσταγμα. Ναι, μάλιστα. Λέει, βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Πάνω. Ναι, ναι, μάλιστα. Λέγε. Πρόσεχε, καλώς. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέει, μάλιστα, πρόστα, ναι. Έτοιμος. Ορθός. Πάνω. Ορθός. Έτοιμο, μάλιστα, ναι, Λέγε. καλώς. Πάνω. Ορθός. Πάνω. Βούλομαι. Πάνω. Βούλω. Ορθός. Βούλω. Ορθός. Πάνω. Ορθός. Πάνω. Ορθός. Έτοιμος. Βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Λέει, χώρο. Λέει έστω. Μάλιστα. Προς πάνω. Προς βούλομαι. Λέει ταπεινός. Ταπεινός. Πρόσεχε. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Προς ναι, βούλο ταπεινός. Λέει πάνω. Βούλομαι. Έστω. Πρόσταγμα. Παν. Βούλομαι. Ορθάν. Βούλαν. Ορθός. Παν. Βούλαν. Ορθάν. Βούλομαι. Ορθάν. Βούλομαι. Ορθάν. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθάν. Ορθός. Ορθάν. Βούλομαι. Ορθός. Παν. Ορθός. Ορθάν. Βούλομαι. Oh my god. Ορθάν. Ορθός. GG.